Πάλι Καυκάς. Μα, πού είναι, ποδάτες του, Τσιρκάκο. Λέθετε με την πάπια του μα, πάσινε και ευκάλλει. Πού να ξεύουν τα μάτια σου μισκίνη. Άκου, είναι τα ξυτιμασές κοφτές καρτούσι μες του βάλει. Άμα να μπου παθάνουσι να πας στην Παναγία, δεν και στεντάρουν τίποτες. Έχουν άλλη αιτία. Τούτοι, ο μπρος πριν αρπαστεί, ήτουν ερωτεμένοι με άλλον πέθκιον μα φτωχόν. Τούτος, καλά σασμένος, πάει προξένια. Άτες ποιον, και συγγενείς και ξένοι, πιάσ' τον ευρά και σάζεται και εκείνος εχαμένος. Έκλαιεν και εν τον εθελέν, μα με τα δυνατά τους ουλιφουσές εδέχτηκε και τα περάματά τους. Εν κάνει πόνε με ρωτάν, εν τζάνοστος, τσιλιάρης, εν κορμί λεβέντικον σκάλισμαν της δουλειάς και νύχτα μέραν του Θεού, ποντζέσο καθισκιάρης μισάτον. Έμπορε το δει, μα κι άσχημος πελάς. Αγάπη δίχως έρωταν μοιάζει με τόπον γλιάιν και μιας ζωήν κατάξεριν φαΐν με δίχως λάιν.